Πώς ήταν η εμπειρία? Τέλεια η εμπειρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, ήταν φανταστική. Όπως όλα τα Menda Live, αλλά αυτό ειδικά ήταν πολύ συγκινητικό. Πολύ. Συγκινηθήκαμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φανταστικά. Ήσασταν οι καλύτεροι. Ήρθαμε από το Λονδίνο για να σας δούμε. Καταπληκτικό, δεν υπάρχει. Αυτό το πράγμα στο Λονδίνο δεν υπάρχει. Ό,τι καλύτερο, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μουσική εμπειρία, μουσική βραδιά ξεχαστή, μοναδική. Έχει μαζευτεί η παρέα, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σήμερα οι κοδεσπότες είναι οι ακροατές, είναι οι άνθρωποι του Menda 88. Ο καλεσμένος μας είναι μια σπουδαία περίπτωση. Ένας άνθρωπος που αγαπάμε πραγματικά και είπε αμέσως το μεγάλο ναι, να διηγηθεί τη συναρπαστική ζωή του μέσα από 10 τραγούδια σε αντίστροφη μέτρηση. Ελάτε να το γλεντήσουμε, ελάτε να το χαρούμε. Αυτή εδώ είναι η γιορτή της μουσικής μας. Αυτό είναι το Menda Live. Καλησπέρα! Menda! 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 Καλώς ήρθατε στο Menda Live. Απόψε μπροστά μας ξετυλίγεται μία υπέροχη ιστορία. Αυτή η ιστορία ξεκινά από τον Βόλο με ένα πιτσιρίκι. Αυτό το πιτσιρίκι μεγαλώνει, γίνεται ένας νεαρός που εκεί στη Νέα Σμύρνη παίζει μουσική με τους φίλους του, με τις παρέες του, με τα συγκροτήματά του. Αυτός ο νεαρός εξελίσσεται σε έναν κορυφαίο καλλιτέχνη που μαγεύει όλη την Ελλάδα. Βεβαίως, ο άνθρωπος αυτός έχει και τις σκοτεινές στιγμές του. Έχει και τις ματαιώσεις, τις δυσκολίες, τα εμπόδια, όπως όλοι μας σε αυτή εδώ τη ζωή. Αλλά τα καταφέρνει και σημειώνει ξανά τεράστιες επιτυχίες, οδηγείται στο θρίαμβο. Κυρίες και κύριοι, απόψε στη σκηνή του Menda Live, μαζί με τους εκπληκτικούς, το τονίζω, μουσικούς του, πάνω στη σκηνή υποδεχόμαστε, να γίνει χαμός τώρα σας παρακαλώ πολύ, χαμός, πραγματικός χαμός. Υποδεχόμαστε τον Νίκο Πορτοκάλογλου! Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα Νίκο. Καλησπέρα. Να σου πω, νομίζω ότι φτιάξαμε την ιδανική συνθήκη, δηλαδή χαλιά, κιθάρες, παρέα, φίλοι. Την ονομάζω συνθήκη Πορτοκάλογλου αυτή. Συμφωνείς? Απόλυτα. Έτσι ακριβώς. Καλώς ήρθες, Νίκο. Πώς είσαι, πώς σου φαίνεται όλο αυτό? Υπέροχο. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο χώρος και επίσης μ' αρέσει πολύ ο κόσμος. Ο Πέτρος έχει σκοπό απόψε να με βάλει να πω ιστορίες. Και δεν έχω καμιά αντίρρηση γι' αυτό. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είπες κατευθείαν το ναι. Τρελαινόμαστε για τις ιστορίες, γιατί πίσω από αυτά τα τραγούδια που τόσο πολύ έχουν σημαδέψει τη ζωή μας υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες. Και σκεφτόμουν την αρχή της καριέρας σου. Θες να μοιραστείς ποια είναι η πρώτη στιγμή που θυμάσαι να παίζεις μπροστά σε κόσμο, ποια ήταν? Με ένα σχολικό συγκρότημα σε μια γιορτή, σε ένα πάρτι του σχολείου. Σχολείο, περιοχή. Νέα Σμύρνη. Εκεί μεγάλωσα. Γεννήθηκα στο Βόλο, αλλά πήγαμε στη Νέα Σμύρνη όταν ήμουν 3 χρονών. Και είχα βρει την κατάλληλη παρέα, μέσα στο γυμνάσιο δηλαδή, και είχα την τρέλα από μικρός να φτιάξω συγκρότημα. Είχα την τρέλα του συγκροτήματος. Ποια χρονιά έγινε το live? Πού να θυμάμαι ρε παιδιά, αυτό ήταν... Πρέπει να ήταν το
73-74, να ήμουν 15 χρονών, ας πούμε. Όχι. Δεν ήταν 20ος αιώνας. Κάτσε τώρα, για να δούμε την ανθρωπογεωγραφία της παρέας. Ποια είναι η παρέα αυτή? Ήταν μια μεγάλη παρέα από πολύ ανήσυχα παιδιά εκεί στη Νέα Σμύρνη, με καλλιτεχνικές ανησυχίες. Δηλαδή, άλλος σπούδαζε εικαστικά, άλλος σε δραματική σχολή. Οι περισσότεροι κάτι κάναν με τη μουσική πάντως. Οπότε, οι πρώτες παραστάσεις που κάναμε ήταν σε κάτι περίεργα πολιτιστικά κέντρα που ήταν πολύ διαδεδομένα τότε, σε υπόγεια πολυκατοικιών συνήθως, όπου κάναμε ένα είδος μουσικού θεάτρου. Δηλαδή γράφαμε τα κείμενα, παίζαμε σαν ηθοποιοί και παίζαμε και σαν μουσική. Αυτή ήταν η πρώτη μεγάλη παρέα που σιγά σιγά από αυτή την παρέα έμειναν οι 4 φίλοι και συμμαθητές με τους οποίους ξεκίνησα το συγκρότημα. Οι μισοί γίνανε «Χάνομαι γιατί ρεμβάζω», αν θυμάμαι καλά. Οι μισοί γίνανε «Χάνομαι γιατί ρεμβάζω», οι άλλοι μισοί γίνανε «Φατμέ» και κάποιοι... Τριγύρω. Ναι. Κάποιοι ακολούθησαν δικούς τους δρόμους κτλ. Με τον Οδυσσέα Τσάκαλο πότε γνωρίστηκες? Τετάρτη Δημοτικού. Τετάρτη Δημοτικού. Ναι. Άρα η αρχή των Φατμέ ουσιαστικά είναι Τετάρτη Δημοτικού. Ναι. Στο ίδιο θρανείο. Ο Μικ Τζάγκερ με τον Κιθ Ρίτσαρτς πρώτη Δημοτικού, Πορτοκάλογλου Τσάκαλος Τετάρτη Δημοτικού. Έτσι για την ιστορία, για τα πρακτικά παρακαλώ πολύ. Αργήσαμε. Λίγο. Και παίζατε, θυμάμαι μια ηχογράφηση που λες, Νέα Σμύρνη στο Πλισταριό. Νέα Σμύρνη 78. Πρόβες σε Πλισταριό. Ήταν το Πλισταριό στο πατρικό μου σπίτι, το οποίο υπάρχει ακόμα. Ήταν ένα μικρό δωματιάκι πάνω στην ταράτσα, με μια σκάφη χτιστή και μια τουαλέτα. Στην τουαλέτα καθόταν ο Οδυσσέας και ήταν το σκαμνί των τυμπάνων η τουαλέτα. Και όλοι οι υπόλοιποι στριμωχνόμασταν εκεί μέσα. Εκεί ξεκινήσαν οι πρώτες πρόβες. Όμως, σε αυτό το Πλισταριό έμαθα να παίζω κιθάρα. Δηλαδή, εκεί ανέβαινα μόνος μου, με μια παλιά κιθάρα του πατέρα μου, την οποία έφερα από το Βόλο κάποια στιγμή, και πήγαινα εκεί μέχρι που ματώναν τα δάχτυλά μου για να μάθω τα πρώτα ακόρντα. Εγώ βέβαια είχα το θράσος να παίζω πριν μάθω τα πρώτα ακόρντα και μάλιστα πριν καν μάθω να κουρδίζω την κιθάρα. Δηλαδή πρέπει να ήταν τρομερό βασανιστήριο για την οικογένεια, να βγάζα φρικτούς ήχους. Όμως, από τότε που άρχισα να μαθαίνω τα πρώτα ακόρντα, άρχισα να φτιάχνω τραγούδια που μοιάζανε με αυτά που αγαπούσα. Με τραγούδια του Ντίλαν, με τραγούδια του Λένον και πολλών άλλων. Κυρίως με αγγλικούς στίχους, γιατί ήθελα να μοιάζω με αυτούς που θαύμαζα. Και η αλλαγή γίνεται μόλις τελειώνω το σχολείο και έρχομαι αντιμέτωπος με την σκληρή πραγματικότητα της ζωής, τι θα κάνω στη ζωή μου, πώς θα τα βγάλω πέρα κτλ. Και εκεί γράφω το πρώτο τραγούδι με ελληνικούς στίχους, το οποίο μετά από λίγα χρόνια γίνεται το πρώτο τραγούδι στον πρώτο δίσκο των Φατμέ. Ποιο είναι αυτό? Άστο το Σιός. Στο δίσκο αυτό το τραγούδι το παίξαμε πολύ ηλεκτρικά, γιατί ακούγαμε τότε μανιωδώς New Wave, Punk και New Wave. Όμως το τραγούδι προερχόταν από μια ακουστική κιθάρα. Και κάπως έτσι θα το παίξουμε απόψε. Και όχι μόνο κιθάρα, θα δείτε. Πάμε λοιπόν. Στο καφενείο έχουνε 2 μήνες να τον δουν
με την καλή έχουν άλλο τόσο να βρεθούν. Ο καιρός περνάει, σπίτι δεν πατάει, λες να ταξιδεύει μοναχός. Άλλος ένας άσωτος ιός από ζήλια σκάνε, μα κάνουν πως γελάνε. Άσε είπα θα τον στρώσει ο στρατός. Δώστε ρυθμό. Κάποιο βραδάκι περίμενα μονάχος στο σταθμό, σαν μέσα σ' όνειρο τον είδα σε ένα τρένο αδιανό. Τις δουλειές ξεχνάω, μαζί του ξεκινάω. Δέστε πως γελάει σαν παιδί, τώρα δεν υπάρχει επιστροφή. Σβήνουνε οι πόλεις κι οι σταθμοί, κι οι φίλοι που δεν είχαν προκοπή. Παράξενα τοπία με φύση και αγωνία, κανένας μας δεν ξέρει που θα βγει. Σπύρο Τζουράβης, φυσαρμόνικα μπάσο, τραγούδι. Ηλίας Λαμπρόπουλος, βιολί και πολλά άλλα. Σ' αυτή την πόλη κανένας πια δεν είχε τι να πει. Φεύγουν δίχως τύψεις δυο τραπέζες και ντροπή. Όπως καταλάβατε, το πρώτο πράγμα που με απασχολούσε τότε ήταν πώς θα φύγω από το πατρικό μου σπίτι και θα ζήσω μέσα από τη μουσική και από τη μουσική. Τι ονείρευόσαι τότε, τι ήθελες να κάνεις πραγματικά? Πού έφταναν τα όνειρά σου? Μουσική.
Οι υπόλοιπες παρέες εκεί τότε, Νεασμίνη, κάτι Χάρης και Πάνος, έχω ακουστά. Τέτοια παιδιά, ποιοι ήτανε τότε, ποιοι τριγυρνούσαν εκεί? Το Χάρη και τον Πάνο δεν τους είχα γνωρίσει τότε. Τους γνώρισα πολύ αργότερα στις πρώτες μας εμφανίσεις, τέλος πάντων, στην Πλάκα, στη Σοφίτα. Όμως, ο άνθρωπος που είχα γνωρίσει τότε, γιατί ήταν ζευγάρι με μια φίλη, ήταν ο Ορφέας Περίδης, ο οποίος ήταν, δηλαδή το γνώρισα 18 χρονών. Εμείς Νέα Σμύρνη, αυτός Καλιθέα. Θυμάμαι τον Ορφέα να έρχεται και με την κιθάρα του και να μας παίζει τραγούδια από τα τραγούδια της Χαρούλας. Είχε τρελαθεί με αυτό το δίσκο και μας έπαιζε το «Όλα σε θυμίζουν» και τα λοιπά. Ήταν και πρόσφατο, στο 79 τότε. Ναι, ήταν τότε, μόλις είχε βγει. Εγώ δεν πολύ άκουγα λαϊκά τραγούδια. Είχα ακόμα το τραύμα της Χούντας, όπου είχαμε ταυτίσει ό,τι είχε σχέση με την παράδοση και με το λαϊκό τραγούδι ακόμα. Το είχαμε ταυτίσει με τη Χούντα και με όλη αυτή τη σκοτεινή περίοδο που περάσαμε. Εγώ ως μαθητής, βέβαια. Άλλοι την περάσαμε πολύ χειρότερα. Ναι. Και θυμάμαι τον Ορφέα να παίζει αυτά τα τραγούδια και να λέω τι τραγούδια είναι αυτά. Δεν είχα ιδέα. Λοιπόν, και έχει πλάκα αυτό, γιατί το επόμενο τραγούδι έχει τις ρίζες του σε αυτό το δίσκο, όπου είναι η πρώτη επαφή μου με ένα νέο είδος, βέβαια, λαϊκού τραγουδιού, Λοΐζος, Ρασούλης, Χαρούλα, το οποίο με εγωίτευσε πάρα πολύ. Οπότε, το πρώτο μου ερωτικό τραγούδι, που μπήκε στο δεύτερο δίσκο των Φατμέ και έδωσε και τον τίτλο στο δίσκο, ήταν τραγούδι που μουσικά έχει τις ρίζες του εκεί και στιχουργικά έχει τις ρίζες του σε έναν άτυχο έρωτα. Ερωτεύτηκα, έφαγα χιλόπιτα, έγραψα ένα τραγούδι πόνου και χωρισμού και το τραγούδι αυτό πήρε την εκδίκησή του, γιατί μετά από λίγο καιρό το κορίτσι εκείνο ήρθε στο σπίτι που κάναμε πρόβες με τους Φατμέ, το άκουσε, μετά νιώσε πικρά, έκλαψε και εκεί πάνω βρήκα την ευκαιρία, τη ζήτησα σε γάμο και μου είπε ναι. Και το πιο ωραίο είναι ότι είμαστε μαζί ακόμα. Τέρμα τα θαύματα, τα σίνεμα κλειστά. Δεν υπάρχεις πια, δεν υπάρχεις. Όλα τα φώτα σβήνω και κρύβομαι ξανά. Δεν υπάρχεις πια, δεν υπάρχεις. Ψέματα, ψέματα, πες μου πως είναι ψέμα. Ένα αστείο χαζό, ένα όνειρο. Ψέματα, ψέματα, πες μου πως είναι ψέμα. Ένα αστείο χαζό, εγώ χωρίς εσένα, εγώ χωρίς εσένα. Μες στη βουή ξεχνιέται και ο κόσμος προσπερνά. Δεν με ψάχνεις πια, δεν με ψάχνεις. Πάλι το τραύμα ξύνω και ο πόνος με μεθά. Δεν με ψάχνεις πια,
δεν με ψάχνεις. Για πάμε. Ψέματα, πες μου πως είναι ψέμα. Ένα αστείο ζω, ένα όνειρο. Ψέματα, ψέματα, πες μου πως είναι ψέμα. Ένα αστείο χαζό, εγώ χωρίς εσένα. Εγώ χωρίς εσένα. Θέλω να θυμάμαι, δεν θέλω να ξεχνάω. Δεν σε έχω πια, δεν σε έχω. Την έξοδο κινδύνου δεν βρίσκω πουθενά. Δεν σε έχω πια, δεν σε έχω. Κατερίνα Λιάκη στο πιάνο. Πόσα τραγούδια έχεις γράψει για τη γυναίκα της ζωής σου? Δεν τα έχω μετρήσει. Είναι γρουσουζιά, παιδιά. Δεν μετράμε. Οπότε να ευχαριστήσουμε και εμείς μέσα από την καρδιά μας τη Μαρίνα για όλη αυτή την έμπνευση. Ένα μεγάλο χειροκρότημα στη Μαρίνα. Δεν ήρθε απόψε να ακούσει να τη χειροκροτάτε. Καλά να πάθει. Θα ξανακάνουμε Mental Live κι άλλο, μέχρι να έρθει η Μαρίνα. Η συνέχεια με τους Φατμέ, ποια είναι, πώς φτάνετε στην πολύ μεγάλη επιτυχία και πώς τη διαχειρίζεστε τη μεγάλη επιτυχία, Νίκο? Φτάνουμε σιγά σιγά με υδρότα και αίμα. Δηλαδή, στους πρώτους 3 δίσκους, οι συναυλίες που κάνουμε είναι ελάχιστες. Είναι πολύ δύσκολο να βρούμε χώρο να παίξουμε, να βρούμε το κοινό μας. Με τον 4ο δίσκο, το βγαίνουμε από το τούνελ, με το καλοκαιράκι, το πες το και έγινε και πολλά άλλα τραγούδια εκεί μέσα, γίνεται το μεγάλο άνοιγμα. Φαίνεται ότι και εγώ ήμουνα σε μια φάση που ήμουν έτοιμος για το άνοιγμα. Ναι, και επειδή μέχρι τότε, όπως είπα, οι συναυλίες ήταν ελάχιστες, με το δίσκο αυτόν, τον 4ο, που βγαίνει το 86, 1986, αρχίζουμε τις περιοδίες, το οποίο είναι το όνειρό μου, ζω το όνειρό μου. Αρχίζουμε να ταξιδεύουμε δηλαδή στην Ελλάδα, σε μέρη που δεν είχα πάει ποτέ, και να παίζουμε μουσική. Αυτό που ονειρευόμουν από την πρώτη στιγμή που έπιασα μια κιθάρα στα χέρια μου. Και μέσα από αυτά τα ταξίδια προκύπτει το επόμενο τραγούδι, που αν με ρωτούσε κάποιος ποιο θα... αν έπρεπε να διαλέξω ένα τραγούδι από τους Φατμέ που δίνει, ας πούμε, την ταυτότητα του συγκροτήματος και της εποχής, θα διάλεγα αυτό. Εδώ είναι το ταξίδι, δηλαδή. Εδώ είναι το ταξίδι. Πάμε.
οδηγάω μόνος, ατέλειωτος ο δρόμος, ατέλειωτες στροφές. Σκόνη, μια χώρα μες στη σκόνη, μα πάντα με πληγώνει και αρχίζω ανασκαφές. Είδα την άγνωστη πατρίδα, χαμένη Ατλαντίδα στις χωματερές. Τώρα, περιμένει τώρα με τα κρυφά της δώρα τους εθελοντές. Ψάχνεις πια αλλού, μη ψάχνεις πια αλλού, αφού το ξέρεις ήδη. Μη ψάχνεις πια αλλού, μη ψάχνεις πια αλλού, εδώ είναι το ταξίδι. Για πάμε. Φώτα της πόλης μας τα φώτα, σαν τα βαρελότα που ρίχναμε μικροί. Φιλίες, οι παιδικές φιλίες, χαμένες παραλίες, χαμένη διαδρομή. Στάση, κορίτσια που έχω χάσει, πληγές που έχω ξεχάσει, ανοίγουνε ξανά. Βράδια, τα εφηβικά μας βράδια, τα πιο πικρά μας χάπια, πατρίδα μας γλυκιά. Αφού το ξέρεις ήδη. Και κρίμα να μείνεις πάντα θύμα, πάλι το ίδιο ποίημα για ξένες καλονές. Μόνος, οδηγάω μόνος κι όλο με βγάζει ο δρόμος στις ίδιες γειτονιές. Πάντα εδώ είναι το ταξίδι. Να ξέρεις πραγματικά πόσες στιγμές της ζωής μας έχουμε συνδυάσει με τα τραγούδια σου. Το ξέρεις, αλλά να το επιβεβαιώσουμε με ένα πολύ πολύ δυνατό χειροκρότημα. Σε ευχαριστούμε πραγματικά. Ξέρεις, οι πιο όμορφες και συγκινητικές στιγμές με ανθρώπους που έρχονται μετά τη συναυλία και μου μιλάνε, σίγουρα δεν είναι όταν μου ζητάνε φωτογραφία. Είναι όμως όταν έρχονται και μου λένε μια ιστορία με την οποία
συνδέεται κάποιο τραγούδι μου. Κάποια πολύ προσωπική ιστορία, δηλαδή. Ας πω μία τώρα που μου ήρθε. Για πες, για πες. Κάποια στιγμή είχα πάει να βάλω το αυτοκίνητό μου σε ένα γκαράζ στο Βόλο. Με βλέπει ο τύπος εκεί, μου λέει, εσύ δωρεάν για πάντα. Λέω, γιατί, τι έκανα. Έσωσε το γάμο μου, λέει. Έλα ρε, σου λέω, έσωσα το γάμο. Πώς. Να, μου λέει, είχα κάνει μια κασκαρίκα στη γυναίκα μου και ήταν έτοιμη να με διώξει από το σπίτι. Κράτησε μέρες αυτό, μέχρι που κάποια στιγμή, δεν ξέρω πώς μου ήρθε, λέει, γύρισα σπίτι και της είπα, τα είχα όλα μια φορά, μωρό μου, μα ήθελα παραπάνω. Και εκεί μου λέει, έσκασε το πρώτο χαμογελάκι. Οπότε... Επομένως, το επιμήθειο είναι και κασκαρίκα να κάνουμε. Βάζουμε πορτοκάλο γλου και καθαρίσαμε. Εδώ έχουμε όμως... δεν έπεσε σωστά η πάσα, γιατί έχουμε άλλο τραγούδι. Σωστά έπεσε. Είναι αυτό που λέμε, θα το κόψουμε στο μοντάζ. Ναι. Η φάση είναι τώρα, αν πάρουμε όλη την πορεία, το timeline που λέμε, είναι η φάση που αν υπήρχαν τότε sites, υπήρχαν εφημερίδες, οι μεγάλοι τίτλοι και στα social θα ήταν «Διαλύονται οι Φατμέ». Έχουμε φτάσει σε αυτή τη φάση που διαλύονται οι Φατμέ. Πάντοτε στα μεγάλα συγκροτήματα ρωτάμε γιατί διαλύθηκε το συγκρότημα. Έχουμε μετά από τόσα χρόνια έχεις μια σκέψη... Γιατί διαλύθηκε η παρέα. Έπαψε να λειτουργεί η παρέα. Η πλάκα είναι, όπως είπες και εσύ πριν, ότι υπήρχαν δυσκολίες. Όσο υπήρχαν δυσκολίες, ήμασταν απόλυτα ενωμένοι. Όταν άρχισε η επιτυχία, άρχισαν οι κόντρες. Η επιτυχία είναι εξίσου επικίνδυνη με την αποτυχία. Ναι, και άρχισε ο καθένας να έχει τη δική του άποψη. Όχι, δεν θέλω να κάνουμε αυτό, εγώ θέλω να κάνουμε εκείνο, όχι, εγώ θέλω να κάνουμε το άλλο. Και έπαψε να υπάρχει πια αυτή η μαγική συμμαχία. Αυτό το κλίμα που μας ένωνε, δηλαδή, τα πρώτα χρόνια. Που δεν ήταν και λίγα, δηλαδή, γιατί ξεκινήσαμε από το 80. Άσχετα αν ο πρώτος δίσκος βγήκε το 82. Η τελευταία περίοδος ήταν μια περίοδος που ενώ κάναμε, νομίζω, τις καλύτερες δουλειές μας, υπήρχε τρομερή διάσπαση. Θυμάσαι τη στιγμή που συνειδητοποίησες ότι πια δεν είσαι στους Φατμέ? Θυμάσαι εκείνο το δευτερόλεπτο που λες πια δεν υπάρχει αυτό? Ναι, το θυμάμαι γιατί κάναμε ένα αποχαιρετιστήριο δίσκο, ένα ζωντανά ηχογραφημένο δίσκο, από το Λυκαβητό και από το Zoom που παίζαμε με τη Χαρούλα και την Αφροδίτη Μάνο. Η παρουσίαση του δίσκου που έγινε σε φίλους και δημοσιογράφους κτλ. Ήταν κατά κάποιο τρόπο και το αποχαιρετιστήριο πάρτι. Το αντίο. Ναι, το αντίο. Και μετά το αντίο έρχεται μία περίοδος για σένα. Έχεις μιλήσει αρκετές φορές στο παρελθόν για αυτή την περίοδο που ήταν σκοτεινή για σένα, που είναι όμως σαν να σου έδωσε μια όθηση για να πας στα επόμενα. Είναι έτσι? Είναι στη σκοτεινιά μας, στα δύσκολα της ζωής μας, ολονών μας, όταν φτάσουμε σε ένα σημείο είναι σαν να παίρνουμε φόρα, να ανέβουμε? Ναι, είναι αυτό το δίκοπο μαχαίρι. Δηλαδή, ή χάνεις το δρόμο σου εντελώς, ή τα παρατάς, ή ξανασηκώνεσαι και το παλεύεις με περισσότερο πείσμα. Ναι, αυτή οι τρεις πρώτοι προσωπικοί δίσκοι που έκανα, αυτό το σκέφτομαι πολλές φορές και λέω, είναι μυστήριο πραγματικά. Δηλαδή, ήταν τρεις δίσκοι που πήγαν άπατοι, όπως λέγαμε τότε στη δισκογραφία, και παρόλα αυτά περιείχαν τραγούδια που τώρα θεωρούνται τα πιο γνωστά, από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια. Το «Τα καράβια μου καίω», το «Να με προσέχεις», το «Κλείνω και έρχομαι», το «Ό,τι δεν σε σκοτώνει», το «Δεν μένω πια εδώ». Αυτά ήταν αποτυχίες. Ναι, ήταν φρικτές αποτυχίες. Δεν ξέρω, μου έχει συμβεί πολλές φορές αυτό. Δηλαδή τραγούδια που περνάνε στον ντούκου
Αισθάνομαι ότι απέτυχα, ότι δεν έφτασε το μήνυμα ποτέ ή έφτασε και απερίφθη. Και μετά από χρόνια, με ένα μαγικό τρόπο, ξαναβγαίνουν στην επιφάνεια κάποια τραγούδια. Όχι όλα, βέβαια. Είναι μυστήριο. Κάπου εκεί μπαίνει το σινεμά στη ζωή σου. Τι γίνεται εκεί? Ναι. Μετά από αυτούς τους 3 προσωπικούς δίσκους, επειδή έφτασα σε ένα αδιέξοδο, ένιωσα ότι είχα μπλοκάρει και δεν μπορούσα να γράψω πια. Και σκέφτηκα ότι αφού δεν μπορώ να γράψω, καλύτερα να μαζέψω κάποια από τα παλιά μου τραγούδια και κάποια που θεωρούσα αδικημένα και να τα ξανακάνω σε νέες διασκευές και με καλεσμένους συναδέλφους. Αυτός ο δίσκος που λεγόταν Άσωτος Υιός, βγήκε το 1996, ήταν το restart για μένα. Και σε αυτό το δίσκο υπήρχε και το πρώτο τραγούδι που έγραψα για ταινία, που ήταν για την ταινία του Παντελή Βουλγαρή, Ακροπόλ. Ναι. Ο Παντελής μου ζήτησε να γράψω ένα λαϊκό τραγούδι για μια σκηνή που οι πρωταγωνιστές πηγαίνουν σε ένα λαϊκό μαγαζί της δεκαετίας του 60. Οπότε βρήκα την ευκαιρία να γράψω κάτι αλατσιτσάνες. Αλατσιτσάνες. Ναι. Να τα ακούσουμε? Ναι. Ναι. Και θα παίξει και μπουζούκι ο Ηλίας. Ηλίας Λαμπρόπουλος. μοναχός χωρίς το ράσο, σαν προσφυγάκι δίχως πάσο. Έτσι κι εγώ το δρόμο έχασα κι αργούσα, γιατί χωρίς ελπίδα αγαπούσα. Κλείσε τα μάτια σου να φύγω, να χαθώ, κι αυτά τα μάτια σου θα ξαναρθώ. Για αυτά τα μάτια σου πεθαίνω σε ψυχό. Κλείσε τα μάτια σου να αναστηθώ. Εσύ ήρθες στη μαύρη μοναξιά μου, φωτιά να
βάλει στα όνειρά μου. Έλα η χοροδία. τα μάτια σου να φύγω να χαθώ. Για αυτά τα μάτια σου θα ξαναρθώ. Για αυτά τα μάτια σου πεθαίνω ξεψύχω. Κλείσε τα μάτια σου να αναστηθώ. Είναι καλός και στο λαϊκό, είναι καλός, Είναι ο Τσιτσάνης μέσα στους προσωπικούς σου ήρωες από το ελληνικό ρεπερτόριο. Αν έλεγες 3 ήρωες από το ελληνικό και 3 από το διεθνές, ποιοι είναι? 3 ήρωες από το ελληνικό, εύκολο. Τσιτσάνης, Χατζηδάκης, Σαββόπουλος. Θες να πεις για τον καθένα για ποιο λόγο? Ο Τσιτσάνης είναι ο μαγικός κόσμος του λαϊκού τραγουδιού που μεταμόρφωσε, μετασχημάτισε το ρεμπέτικο και το άνοιξε σε όλο τον κόσμο με επιρροές από πολλά διαφορετικά είδη. Δηλαδή ήταν ένας επαναστάτης. Τώρα τα ακούμε και λέμε να είναι τα κλασικά λαϊκά του Τσιτσάνη. Δεν ήταν έτσι. Ήταν κάτι εντελώς καινούριο και επαναστατικό. Για τους ίδιους λόγους ο Χατζηδάκης, για τους ίδιους. Ναι, γιατί αυτό που λέμε έντεχνο τραγούδι έχει τις ρίζες του εκεί, είχε αυτή την ιδιοφυΐα του μελωδού, τη μοναδική, και ο Σαββόπουλος γιατί ήταν αυτός που μου μίλησε πιο άμεσα στην καρδιά μου από την εφηβεία. Ήταν ο πιο κοντινός σε ηλικία από τους άλλους και επίσης με ενθουσίασε το ότι πρώτη φορά που τον είδα στο κύτταρο, ήμουν 15 χρονών και έπαιζε το βρώμικο ψωμί και το μπάλο κτλ. Μια συναυλία που μου είχε μείνει αξέχαστη, όπου είδα μπροστά μου να ενώνονται οι κόσμοι. Δηλαδή, τα δημοτικά τραγούδια με τον Φρανκ Ζάπα, τον Ντίλαν, όλα αυτά που αγαπούσα. Τα δημοτικά δεν τα ήξερα ακόμα. Εκεί κατάλαβα ότι με αφορούν. Και μόνο γι' αυτό, δηλαδή για το ότι υπήρξε μια γέφυρα ανάμεσα σε κόσμους που σε κάποιους ήταν άγνωστοι, είναι η προσφορά του τεράστια. Επιβεβαίωσέ μου, σε παρακαλώ, Νίκο, ήταν αυτή η πρώτη συναυλία της ζωής του 1973 στο Κίτρο με το Σαββόπουλο? Νομίζω, ναι. Και σε συναυλία του Σαββόπουλου γνώρισες και τη Μαρίνα, ισχύει? Είναι διαβασμένος.
Μέντα 88. Και φυσικά απολαμβάνουμε τις μουσικές και τις εκπομπές του Μέντα σκανάροντας κατευθείαν το κινητό μας εδώ, μπαίνοντας στο menda88.gr και ανά πάσα ώρα και στιγμή και στα social media του σταθμού. Έτσι, για να φτιάχνουμε μαζί τις επόμενες αναμνήσεις μας στον Μέντα 88. Δύο τραγούδια και ιστορίες ακόμα και μετά ερχόμαστε στις δικές σας ερωτήσεις. Ετοιμάστε ερωτήσεις για τον Νίκο Πορτοκάλογλου. Τον έχουμε εδώ, είναι η ευκαιρία. Τα είχα όλα μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Είπε ο τύπος με την Κασκαρίκα. Τι είπε, έτσι είπε. Ναι, ναι. Μεγάλη επιτυχία. Ναι, ίσως η μεγαλύτερη και πιο άμεση από τις επιτυχίες μου. Δηλαδή, με το που βγήκε, έγινε μπαμ. Το ξέρες τη στιγμή που το έγραψες? Μπα, είχα παραιτηθεί πια από το να κάνω προβλέψεις. Είχα πέσει τόσο έξω σε όλα που δεν έκανα καμία πρόβλεψη. Η πλάκα ποια είναι με αυτό, ότι μου είχε ζητήσει ο Γκορίτσας για την ταινία του, για το Μπραζιλέρο, κι άλλος διαβασμένος εκεί, να γράψω ένα λαϊκό τραγούδι. Αντίστοιχα, δηλαδή, για μια σκηνή που πάνε σε λαϊκό μαγαζί. Και εγώ είχα γράψει τους στίχους, περιέργως, συνήθως δεν το κάνω αυτό. Έγραψα τους στίχους και έγραψα μια μελωδία που ήταν, δηλαδή με το ζόρι, προσπάθησα να γράψω λαϊκό, δεν μου έβγαινε. Έγραψα ένα ζεμπέκικο, το οποίο πήγαινε κάπως... Αχ, θάλασσα μου σκοτεινή. Κρακ, κρακ και τα λοιπά. Το φανταζόμουν με μπουζούκια και αυτά. Οπότε κάτι δεν μου πήγαινε καλά. Και μια μέρα με παίρνει ο Γκορίτσας και μου λέει, να σου πω, αυτή η σκηνή με το λαϊκό άκυρη. Δεν θα γίνει. Ενθουσιάστηκα βέβαια εγώ. Δόξα τω Θεώ. Και είχαμε πάει διακοπές στο Πήλιο, οπότε έβαλα τους στίχους μπροστά μου και λέω, τα ξεχνάμε όλα και άρχισα να παίζω ένα ρυθμό έτσι υπόκοφο και βγήκε το «Αχ, θάλασσά μου σκοτεινή, θάλασσα αγριεμένη, που θα με βγάλεις το πρωί, σε ποια στεριά μου ξένη, που θα με βγάλεις το πρωί, σε ποια στεριά μου ξένη. Αχ, θάλασσά μου σκοτεινή, θάλασσα αγριεμένη, τα είχα όλα μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε... Στα μαύρα σου νερά, κομμάτια η ζωή. Αχ, θάλασσά μου εσύ βαθιά, που κρύβεις το νησί μου. Αχ, θάλασσά μου εσύ βαθιά, που κρύβεις το νησί μου. Μέσα στα μαύρα σου νερά, κομμάτια η ζωή μου. Μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε...
δεν το βλέπω. Πάμε άλλο ένα. Τα είχα όλα. Μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε χάνω. Νίκο, δεν μπορείς να πεις, οι ακροατές του Μέντα έχουν υπέροχες φωνές. Ναι, και έχουν και πολύ καλό ρυθμό. Ναι. Το παλαμάκι είναι... Να μας έχεις υπόψη σου. Ναι, θα σας έχω βέβαια. Και επίσης μου ήρθε και άλλη ιδέα, ότι δεν χρειαζόμαστε drummer. Όχ. Πού είναι ο drummer της παρέας? Δεν ξέρω αν είναι εδώ και μας ακούει. Σοφοκλή. Είσαι ο καλύτερος drummer, Σοφοκλή. Λοιπόν, έχεις κάνει πολλές συνεργασίες με drummer, δεν ξέρω με πόσους drummer. Έχεις κάνει πολλές συνεργασίες και πολύ πετυχημένες. Η αγαπημένη σου, εάν γίνεται, ποια είναι η κορυφαία συνεργασία που έχεις κάνει ποτέ? Η αγαπημένη μου. Θα έλεγα η πρώτη που έγινε, που ήταν η Χαρούλα. Ναι. Ίσως και επειδή ήταν η πρώτη, ίσως επειδή ήταν κάτι αναπάντεχο τότε, στη δεκαετία του 80, ένα ροκ, ας το πούμε ροκ, συγκρότημα, ένα ηλεκτρικό συγκρότημα, να συνεργάζεται με μια λαϊκή τραγουδίστρια. Ήταν και η Χαρούλα στη φάση που δεν είχε αρχίσει, δεν έκανε τη στροφή ακόμα στην καριέρα της, η βασίλισσα του λαϊκού τραγουδιού. Οπότε αυτό ήταν έτσι μια υπέροχη συνάντηση. Άλλη αγαπημένη σου συνάντηση, με ποιους έχεις δεθεί μέσα στα χρόνια, που έχουν πει τραγούδια σου, έχετε τραγουδήσει παρέα? Άλλη αδελφή ψυχή είναι η Ελένη Τσαλικοπούλου, την οποία έχουμε βρεθεί πολλές φορές στη διαδρομή, σε διαφορετικές φάσεις. Έχουμε κάνει 2 μεγάλες περιοδίες μαζί και είναι αυτή η ψυχική συγγένεια που... Τι τύπος είναι, τώρα δεν μας ακούει. Πώς είναι για τον drummer που λέγαμε πίσω από την πλάτη του και πίσω από την πλάτη της Ελένης? Τι τύπησα είναι η Ελένη? Ελένη, είσαι εδώ. Όχι. Και να πει ναι. Εγώ τη λέω νεράιδα της Νάουσας. Και είναι αυτό. Είναι ένα κορίτσι με μικρασιάτικες ρίζες, Μακεδονία, ένα αηδόνι, ας πούμε, που από τότε που τη γνώριζα μέχρι τώρα δεν έχει πάψει να έχει αυτή τη σπίθα μέσα της, τη λατρεία για τη μουσική, πώς να το πω, ένα πάρα πολύ αγνό, μια πολύ αγνή προσέγγιση στη μουσική. Ποιο τραγούδι σου έχει πει υπέροχα? Ναι, εδώ έκανες λάθος. Δεν μας συγχωρώ, λέγεται το κομμάτι. Αλλά είναι πρώτη φορά το πιάσαμε τον Παναγιώτη. Πρώτη φορά το πιάσαμε. Για πάμε όμως, για πάμε. Είδα μέσα στη βουή την παλιά μου αγάπη, τόσες θύελες εκεί, τόσες πυρκαγιές. Πώς να κλείσει η πληγή, πώς να βγει τα αγκάθι, γιατί βρήκαμε, γιατί τόσες αφορμές.
θα είμαι πάντα εδώ, να φυλάω αυτά που πέταξες. Δεν σε συγχωρώ για όλες τις φωτιές που ξέχασες. Θα είμαι πάντα εδώ, όσα χρόνια κι αν πέρασανε. Δεν μας συγχωρώ από φόβο. Στον υπόγειο σταθμό μια οφθάλμα πάτη, μες στο πλήθος το φουφού χάθηκε κι αυτή. Δεν το καταλάβαμε πόσο αργεί η αγάπη. Να δούμε δεν προλάβαμε το τέλος μας αρχή. Για να ακούσω. Εδώ όσα χρόνια κι αν πέρασανε, δεν μας συγχωρώ από φόβο. Όπως καταλάβατε, αυτή δεν είναι μια συμβατική συναυλία, είναι κάτι πολύ περισσότερο. Το νιώθουμε όλοι, το βιώνουμε, το καταλαβαίνουμε. Και έφτασε η ώρα, Νίκο, εάν συμφωνείς, για τις ερωτήσεις των φίλων του Μέντα 88. Σκεφτείτε τι θέλετε να ρωτήσετε. Το έχουν σκεφτεί ήδη. Τώρα το έχουν σκεφτεί. Για να δω χέρια, θα πάω κατευθείαν να σας βρω, κατευθείαν. Εδώ μπροστά, κατευθείαν. Νίκο, καλησπέρα. Ρωτήθηκες πριν για τους τρεις πιο αγαπημένους σου, ας πούμε, ξένους εκτός ελληνικού ρεπερτορίου δημιουργούς. Και δεν απάντησα. Και δεν απάντησες, αλλά εγώ, επειδή ακούω Πορτοκάλκουλου και ακούω και Νόφλερ, πιστεύεις ότι σε έχει επηρεάσει καθόλου ο Μαρκ Νόφλερ ή η Dire Straits ή τι άλλο, ας πούμε, από ξένο ρεπερτόριο πιστεύεις ότι έχει περάσει τη μουσική σου? Ο Νόφλερ σίγουρα. Είναι από τους και τραγουδοποιούς και κιθαρίστες που θαυμάζω. Και έχω και μια συγγένεια μαζί του στη φωνή. Δηλαδή τραγουδάμε και οι δύο σε χαμηλούς τόνους κτλ. Όμως αν ήθελες το top 3, θα ήταν... Τώρα να πω όλους τους Beatles μαζί, μετράει για ένας. Ναι. Όλοι μαζί οι Beatles. Ο Λέοναρντ Κόεν και τρίτο ο Μπόουι. Τρεις διαφορετικές περιπτώσεις, ας πούμε, που μου έχουν επηρεάσει πολύ. Υπέροχα. Άλλη ερώτηση, για πάμε. Σε εσάς έρχομαι. Γεια σας, είμαι η Γογό. Καταρχάς θέλω να πω προσωπικά ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη βραδιά που μας χαρίζετε απόψε. Περνάω στην ερώτηση. Με ποιο καλλιτέχνη θα θέλατε πολύ να συνεργαστείτε, Έλληνα ή ξένο? Τώρα μου βάζεις και τον ξένο μέσα. Έλληνα τότε, ό,τι θέλετε. Όχι, μου άρεσε. Εντάξει. Με τον Μακκάρτνεϊ θα ήθελα να συνεργαστώ.
Λογικό. Να του κάνω τις... Ευχαριστώ πολύ. Να κάνω τις χαμηλές, να του κάνω χαμηλή οκτάβα. Και είναι και σε περιοδία τώρα ο Πολ Μακκάρτνεϊ. Το ξέρω. Δεν ξέρω μήπως κάτι γίνει. Ναι. Να Ετοιμάζομαι να πάω. Θωμαΐδα, μήπως κάτι με τον Πολ Μακκάρτνεϊ, μήπως κάτι κανονιστεί. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω εγώ όσον αφορά την τηλεοπτική σας εμπειρία που είχατε, τι σας άφησε όλο αυτό και τι θυμάστε έτσι με αγάπη. Ακόμα δεν έχω κάνει αποτίμηση αυτών των 4 χρόνων. Ήταν τόσο πυκνό τόσο πυκνή η εμπειρία, τόσο εντατική και τόσο μαγική. Αισθάνθηκα ότι συνάντησα ξανά όλη την οικογένειά μου, την οικογένεια του ελληνικού τραγουδιού, από πολλά διαφορετικά είδη. Όπως είχα πει και το έλεγα συχνά στην εκπομπή, ήταν για μένα σχολείο, σαν να ξανακάθισα στα Θρανία. Έμαθα να παίζω πάνω από 3.000 τραγούδια. Φυσικά λόγω ηλικίας τα έχω ξεχάσει τώρα. Έμαθα όμως να τα παίζω. Και ναι, έλεγα ότι είναι σχολείο και παιδική χαρά. Ήταν η χαρά του να μοιράζομαι με μια ομάδα αυτή την, πώς να την πω, το μοναδικό προνόμιο που έχουμε όσοι παίζουμε μουσική, να γινόμαστε ένα, να ξεχνάμε όλα αυτά που μας χωρίζουν και να μας ενώνει μόνο η δύναμη της μουσικής, η αλήθεια της μουσικής. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είπατε πριν ότι τη μουσική για η θάλασσά μου σκοτεινή τη γράψατε στο Πήλιο, όπως και τη μουσική για πολλά άλλα τραγούδια. Τυχαίο ή το Πήλιο είναι κάτι άλλο για σας? Κάτι γίνεται εκεί. Κάτι γίνεται, να μας πείτε. Εγώ όταν πάω, λέω ότι πάω για πηλιοθεραπεία. Πάω στο Πήλιο. Εντάξει. Νομίζω ο καθένας έχει ένα τόπο που αισθάνεται ότι ανήκει εκεί, με κάποιο τρόπο, που μπορεί να μην είναι η πατρίδα του, αλλά να έχει συνδεθεί στην πορεία. Και για μένα το Πήλιο είναι αυτό, ένας τόπος θεραπείας. Και με ένα μαγικό τρόπο όταν πάω εκεί, χωρίς να το έχω σχεδιάσει κτλ., πάντα κάτι γράφω. Μιας και είπαμε τόσα μεγάλα ονόματα, και ο Ρότζερ Βότρες στο Πήλιο είναι στην Αργαλαστή κάτω, στον Κάλαμο. Ναι, Ισχύει. Ναι. Μήπως και εκεί να γίνει Υπάρχει καμιά... και γνωστή ιστορία που είναι μια παρέα στην παραλία εκεί και παίζουν το... Οπα. Wish you were here, ποιο είναι? Γύρω από μια φωτιά τώρα το βράδυ. Και ακούγεται ξαφνικά μια φωνή που λέει «Δεν το παίζει σωστά, δεν είναι σωστά τα ακόρντα». Και λέει «Σοβαρά». Στα αγγλικά του το είπε βέβαια. Και παρεξηγήθηκε ο τύπος. Λέει «Πώς δεν είναι σωστά». «Που το ξέρεις εσύ». Λέει «Εγώ το έγραψα». Φανταστικό, φανταστικό. Να μου πείτε βασικά ποια είναι η αγαπημένη σας διασκευή που έχετε κάνει. Ναι. Και η αγαπημένη σας συνεργασία. Θες και να το παίξουμε κιόλας. Αρκετά χρόνια πριν από την εκπομπή είχα κάνει ένα δίσκο που λεγόταν «Λιμάνια ξένα» και είχα διασκευάσει πολλά παραδοσιακά και λαϊκά κυρίως τραγούδια που αγαπούσα, αλλά με την κιθάρα μου. Οι διασκευές ήταν στηριγμένες στην κιθάρα, ηλεκτρική, ακουστική κτλ. Ναι, νομίζω ότι από εκεί αυτό που μου έχει μείνει περισσότερο είναι η χαλασιά μου, το υπηρώτικο. Αλλά δεν θα το παίξουμε. Νίκο, καλησπέρα. Συγχαρητήρια για απόψε. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω τι συμβουλή θα έδινε ο Νίκος του σήμερα στον Νίκο παιδί και ποιο όνειρο του Νίκου παιδί δεν έχει πραγματοποιηθεί μέχρι σήμερα και αν μπορούσε να στο πει, πώς θα σου το έλεγε? Ωραία ερώτηση, δύσκολη. Τι θα έλεγα στον... θα του έλεγα πάρ' το λίγο πιο χαλαρά. Μην τρελαίνεσαι. Δεν ξέρω αν θα με άκουγα βέβαια. Γιατί τα χρόνια αυτά τώρα, 20 με 25, που κάποιοι λένε είναι τα πιο ανέμελα χρόνια κτλ. Εγώ δεν το κατάλαβα ποτέ. Ήταν τα πιο αγχωτικά χρόνια της ζωής μου. Γιατί προσπαθούσα να βρω μια ταυτότητα, να βρω το χώρο μου. Και αυτό είχε πολλή αγωνία.
δημιουργική αγωνία. Αλλά ναι, δεν θα έλεγα ότι ούτε ανέμελα ούτε ρόδινα χρόνια. Οπότε θα προσπαθούσα να του πω να του πω μάλλον ότι η αγωνία είναι ok. Μη μαστιγώνεις τον εαυτό σου, δηλαδή, επειδή έχεις άγχος. Είναι εντάξει να έχεις άγχος. Αυτό θα του έλεγα. Υπέροχος. Ποιο είναι το επόμενο κομμάτι? Μετρώ τα κύματα, λέει το σενάριο. Μας αρέσει πολύ. Θέλουμε να το τραγουδήσουμε. Το θέλουμε πολύ, Νίκο. Υπάρχει ιστορία πίσω από αυτό? Υπάρχει κάτι που θες να μοιραστείς? Αυτό, ναι. Αυτό είναι τραγούδι που πάει κόντρα στο μύθο που λέει ότι τα τραγούδια γράφονται μόνο σε φάση πόνου και εκ του πόνου το ωραίον κτλ. Αυτό είναι τραγούδι χαράς, άπλετης χαράς. Ήμασταν διακοπές στη Σκύρο με την οικογένεια, με την κόρη και το γιο μου που ήταν πιτσιρίκι, και είχα φύγει από εκεί, τους άφησα, πήγα για συναυλίες και γυρνούσα με μια τρομερή λαχτάρα να τους ξαναβρω. Και στον δρόμο άκουγα από το ραδιόφωνο, έπαιζε ένα τσιφτετέλι, το οποίο τσιφτετέλι σε κάποιο σημείο είχε μόνο κρουστά. Έπαιζε δηλαδή... Και εκεί πάνω άρχισα εγώ να τραγουδάω «Απ' τη χαρά μου που θα σε βλέπα». Ευτυχώς κράτησε πολλή ώρα και πρόλαβα και το ολοκλήρωσα. Για πάμε ρυθμό. Σε βλέπα, πάτησα πάνω στο νερό, πάνω στη θάλασσα περπάτησα, απ' τη χαρά μου που θα σε δω. Μέτρω τις μέρες, μέτρω τις ώρες, μέτρω τα βήματα, μέτρω τις μέρες, μέτρω τις ώρες, μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Σαράντα μέρες, 40 κύματα, μα δεν με νοιάζει κι αν αργώ. Τώρα που ξέρω πως με περίμενες, τώρα που ξέρω πως θα σε δω. Μέτρω τις μέρες, μέτρω τις ώρες, μέτρω τα βήματα, μέτρω τις μέρες, μέτρω τις ώρες, μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Ελευθερία χωρίς αγάπη, φως μου, είναι ποτάμι χωρίς νερό. Τι να το κάνω αυτό το δρόμο μπρος μου, χωρίς εσένα
για να γυρνώ. Για πάμε. Πάμε να μετρήσουμε κι άλλο. Μέτρο τις ώρες, μέτρο τα βήματα, μέτρο τις μέρες, μέτρο τις ώρες, μέτρο τα κύματα, μέτρο τα κύματα. Μέτρο τα κύματα. Μέτρο τα κύματα. Όταν τους είδες εις Σκύρο, τους είπες έγραψα ένα υπέροχο κομμάτι την ώρα που ερχόμουν. Δεν ήξερα ακόμα αν είναι τίποτα σπουδαίο. Τα μοιράζεσαι, τα λες, όταν έχεις μια καλή ιδέα με τους δικούς σου, τους οικείους σου. Ναι, ναι, αλλά στη φάση που γράφω είναι μια φάση αφασίας όταν γράφω. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή αν αυτό αξίζει, αν το άλλο είναι δυνατό, αν είναι... Για να καταλάβεις, ας πούμε, όταν ηχογραφούσαμε τα καράβια μου Καίο, και έφτασε η ώρα να τυπωθεί ο δίσκος, επειδή ήταν και βινίλιο τότε και είχε περιορισμένο χρόνο, έπρεπε να κόψουμε 2 τραγούδια. Και ήμουν έτοιμος να κόψω το «Να με προσέχεις» από το δίσκο. Εντάξει, λέω, μια μπαλάντα είναι. Η άλλη είναι καλύτερη. Ναι, τη γλίτωσα στο τσάκ. Έχεις αφήσει στο σιρτάρι τραγούδια, έχεις πολλά στο σιρτάρι. Ναι, αρκετά, ναι. Που μπορεί να είναι διαμάντια, αν αποφασίσεις κάποια στιγμή δηλαδή εσύ να τα βγάλεις, μπορεί ξέρει. και ναι. Ναι, θέλω να κάνω μια τέτοια δουλειά, να ηχογραφήσω ξανά τραγούδια. Θα ήθελα να κάνω μια δουλειά έτσι πολύ, πολύ απλή, με 1-2 κιθάρες και να παίξω τραγούδια λιγότερο γνωστά ή τραγούδια που έχουν μείνει στο ράφι. Το 1-2 κιθάρες το καταλάβαμε, χωρίς τον drummer, σίγουρα, έτσι. Εντάξει, θα κάνουμε μετά και ένα δίσκο που είναι... Κρουστά. Ναι, μόνο drums. Σιγά σιγά, Νίκο, ερχόμαστε πιο κοντά στο σήμερα. Θέλω να σε ρωτήσω πώς είναι να είσαι πατέρας, αυτό με ενδιαφέρει και προσωπικά, το βάζουμε σε ερώτηση, σε παρένθεση. Coming soon, ναι. Και πώς είναι να είσαι παππούς πια. Δεν άκουσα. Coming sooner, λένε. Κάτι ιστορίες ξέρουν εδώ. Τώρα δεν περιγράφονται αυτά τα πράγματα. Δεν περιγράφονται. Όταν έγινες πατέρα, σε άλλαξε αυτό καλλιτεχνικά, σου έδωσε όθηση, σου έδωσε κάτι. Ναι, ναι. Ένιωθα ότι είχα φτερά. Μάλιστα κάποιος φίλος μου είπε κάποια στιγμή ότι οι 2 καλύτερες σου δίσκοι βγήκαν όταν γεννήθηκαν τα παιδιά σου. Το ένα ήταν το ταξίδι, όταν γεννήθηκε η κόρη μου, και το άλλο ήταν τα παιχνίδια με το διάβολο, όταν γεννήθηκε ο γιος μου. Και τον έχω βάλει και σε ένα τραγούδι, μάλιστα, που είναι νεογέννητος και ρίχνει ένα ωραίο κλάμα. Βέβαια, το έχει συνεχίσει ο Λευτέρης και παίζει εξαιρετικά κιόλας, έτσι. Ακολουθεί το δρόμο το δικό σου, είναι αλήθεια. Ναι, μπήκε στο μεγάλο μπελάκι αυτός. Πώς το βρίσκουμε ως Λευτή, καλά το θυμάμαι. Λεύτη είναι το καλλιτεχνικό του, ναι. Καλλιτεχνικό. Τώρα ως παππού σε ακούω να κάνεις κάτι διασκευές Baby Shark, τέτοια πράγματα σε ακούω. Ναι, το κάνει και αυτό. Ναι. Έχεις πάει αλλού τώρα. Μαζί με το γιο, ναι. Εκτός από αυτά όμως γράφεις και άλλα υπέροχα κομμάτια. Πριν έρθει η εγγονή, είχες γράψει ένα κομμάτι που λες κάποια στιγμή ένα ερωτικό τραγούδι αφιερωμένο σε εκείνους τους λίγους που ξέρουν να ακούνε. Όταν το έγραψα αυτό το τραγούδι, για πρώτη φορά σκέφτηκα ότι μπορεί ο έρωτας να έχει σχέση με την ερώτηση, με το ρωτάω. Και το έψαξα όσο μπορούσα και βρήκα ότι όντως έχουν κοινή ρίζα αυτές οι λέξεις.
Το τραγούδι αυτό το έγραψα μέσα στην καρδιά της κρίσης. Τα πράγματα ήταν πολύ, πολύ οξυμένα. Η διχόνοια είχε σκεπάσει τη χώρα σαν μαύρο σύννεφο. Και ήμουνα στο σπίτι κάποιων φίλων, όπου γινόταν ένας χαμός, πολλοί κόσμος και όλοι φωνάζανε, όλοι λέγαν τις απόψεις τους με απόλυτη βεβαιότητα όλοι. Κάποια στιγμή που αποτραβήχτηκα λίγο, συνειδητοποίησα ότι όλοι μιλούσαν και κανείς δεν άκουγε. Από εκεί βγήκε αυτό που λέει «Ίσως να σου έλεγα πολλά αν μια φορά ρωτούσες». Δεν έχω τίποτα να πω, τίποτα να σου γράψω, στο σκοτισμένο μου μυαλό. Δεν ξέρω πού να ψάξω, κι αν κάποια μέρα αν συναντιόμασταν ξανά, ίσως να μ' αγαπούσες. Κι ίσως μια μέρα, ίσως να σου λέγα πολλά. Αν μια φορά ρωτούσες, αν μια φορά ρωτούσες. Χάθηκα στα ψηλά βουνά και στις βαθιές χαράδρες και είδα αστέρια φωτεινά και είδα μέρες μαύρες. Κι αν κάποια μέρα αν συναντιόμασταν ξανά, ίσως να μ' αγαπούσες. Ίσως μια μέρα, ίσως να σου λέγα πολλά. Αν μια φορά ρωτούσες, αν μια φορά ρωτούσες. Συναντιόμασταν ξανά, ίσως να μ' αγαπούσες. Κι ίσως μια μέρα, ίσως να σου λέγα πολλά. Αν μια φορά ρωτούσες, αν μια φορά ρωτούσες. Χθες βρεθήκαμε ξανά κι όλο μακριά κοιτούσε. Ίσως να σου λέγα πολλά. Αν μια φορά ρωτούσες. Και φτάνουμε σιγά σιγά στο σήμερα. Νίκο, περιμέναμε πώς και πώς
καινούρια δουλειά, περιμέναμε πώς και πώς, καινούρια τραγούδια. Η αλήθεια είναι ότι πάντως στην πορεία σου εντόπιζες καλές φωνές, καλούς καλλιτέχνες από τη νέα γενιά. Θυμάμαι πριν από πολλά χρόνια, δεν θα το θυμάσαι εσύ, δεν υπήρχε ακόμα Facebook, να καταλάβεις, υπήρχε το MySpace, το θυμάστε το MySpace? Βέβαια. Και είχαμε συναντηθεί και μου λες και μου πρότεινες τότε μερικά συγκροτήματα και μου λες νέα παιδιά εκεί, Πέτρο, άκου. Και μου είχε κάνει εντύπωση, λέω, κοίτα ο Νίκος πώς ψάχνει νέα συγκροτήματα, ψάχνει νέες φωνές και τώρα συνεργάζεσαι όποτε μπορείς με παιδιά αξιόλογα από τη νέα σκηνή. Για παράδειγμα με την Ιουλία, την Καραπατάκη. Πώς έγινε αυτή η συνάντηση? Στο μουσικό κουτί έγινε. Στο μουσικό κουτί, όπως είπα πριν, συνάντησα όλη μου την οικογένεια, νέους, παλιότερους, κάποιους δεν τους είχα συναντήσει ποτέ και υπήρξαν κάποιες φωνές που με συγκίνησαν ιδιαίτερα. Μία από αυτές ήταν η Ιουλία. Στο δίσκο αυτόν, τώρα τον ολοκληρώνω, υπάρχουν και άλλα ντουέτα, άλλες φωνές δηλαδή, και από την νέα γενιά και από την παλιότερη. Αλλά θα τα κρατήσω μυστικά προς το παρόν. Ποιοι αρέσουν την νέα γενιά πάρα πολύ? Τώρα θα με κάνεις να αποκαλύψω. Η μία είναι η Νεφέλη Φασούλη που συμμετέχει στο δίσκο. Για μένα είναι μια υπέροχη φωνή. Η Μυρτώ Βασιλείου. Η Αλκαιόνη επίσης είναι πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση. Και η Μαρίνα Σπανού. Είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση γιατί είναι και τραγουδοποιός. Και στα 22 της κάνει ένα πολύ ολοκληρωμένο πράγμα. Είναι εντυπωσιακό. Οπότε περιμένουμε συνεργασία σου με δυνάμεις της νέας γενιάς. Με κάποιες από αυτές τις φωνές, ναι. Με την Ιουλία όμως έγινε και πέτυχε. Έγινε, ναι. Να ακούσουμε, δεν υπάρχει άλλος δρόμος? Ναι. Πάμε. Πάλι εδώ με παρατάς. Ό,τι ζήσαμε το σβήνεις, ό,τι είχαμε πετάς. Φεύγεις πάλι για ταξίδι κι ούτε καν με χαιρετάς. Μα υπάρχει πάντα κάτι που ξεχνάς. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, δεν υπάρχει άλλος κόσμος, δεν υπάρχει πια γωνιά για να κρυφτείς. Το όνομά μου αν ξεχάσεις, δεν θα βρεις όπου κι αν φτάσεις τίποτα να θυμηθείς. Ναι, τίποτα να θυμηθείς. Γεφύρες γκρεμίζεις και σαν ξένο με κοιτάς. Μια ζωή θα με χωρίζεις και σε μένα θα γυρνάς. Φεύγεις πάλι για ταξίδι κι ούτε καν με χαιρετάς. Μα υπάρχει πάντα κάτι που ξεχνάς. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, δεν υπάρχει άλλος κόσμος, δεν υπάρχει πια γωνιά για να κρυφτείς. Το όνομά μου αν ξεχάσεις, δεν θα βρεις όπου κι αν φτάσεις τίποτα να θυμηθείς. Ναι, τίποτα να θυμηθείς.
Νίκος Πορτοκάλογλου, Ιουλία Καραμπατάκη, Νίκος Πορτοκάλογλου. Το ακούτε βεβαίως στον Μέντα 88. Το υπενθυμίζω αυτό, το ξέρετε. Πόσοι το έχετε ακούσει αυτό το τραγούδι, για να δω χέρια. Αλήθεια λέτε, έτσι. Ωραία. Αλήθεια, λένε, πίστεψέ με Νίκο, λένε αλήθεια. λένε αλήθεια. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά για φινάλε, δυναμικό φινάλε. Περνάμε ωραία, το ξέρω, θα μπορούσαμε για ατελείωτες ώρες, αλλά υπάρχει και το μετρό που πρέπει κάποιοι να προλάβουν. Το σκεφτόμαστε και αυτό, το σκεφτόμαστε. Κάποιοι που μας βλέπετε τώρα από το σπίτι, βλέπετε αυτό το υλικό και το οπτικό. Δεν σας νοιάζει, αλλά εδώ κάποιους τους νοιάζει για να προλάβουν το μετρό. Λοιπόν. Μήπως κουράστηκε ο κόσμος, θέλει να πάει σπίτι. Πείτε το πιο δυνατά, κουραστήκατε. Εντάξει, ήταν πολύ πιστικό αυτό. Πολύ. Λοιπόν, παραδοσιακά, ξέρετε, στο φινάλε στα Menda Live, όποιος θέλει, έρχεται και πάνω στη σκηνή και τραγουδά. Παραδοσιακά, δεν τρεπόμαστε γενικότερα. Εγώ λέω με το ένα κομμάτι, με το πρώτο encore έτσι, να πάρουμε λίγο κλίμα και στο φινάλε, Νίκο, εάν θέλουμε, να ανέβουμε πάνω στη σκηνή, τι λες. Ναι. Στο επόμενο. Στο επόμενο να ανέβουμε, όχι, στο επόμενο, κατευθείαν τώρα. Όχι, σε αυτό, στο επόμενο. Στο επόμενο, ωραία. Λοιπόν, ένα τραγούδι για ζέσταμα και μετά όσοι πιστοί, πολύ πιστοί, προσέλθετε. Για πάμε. Το ξέρετε. Αφιερωμένο σε όσους ζουν με το δίλημμα αν θα μείνουν ή αν θα φύγουν. Και ειδικά στα νέα παιδιά. Κι ας μη μου έχεις χαρίσει ποτέ ένα χάδι ως τώρα, πάντα εδώ θα γυρνώ από πείσμα και τρέλα θα ζω σε τούτη τη χώρα, ώσπου να βρω νερό. Γιατί ανήκω εδώ. Γιατί ανήκω εδώ. Τα καράβια μου καίω, τα καράβια μου καίω, τα καίω. Δεν θα πάω πουθενά. Έλα Μυρένα. Μπρος στα πόδια σου κλαίω. Μη μ' αφήσεις σου λέω. Να σ' αφήσω ξανά. Για δώστε ρυθμό. Κι ας μη μου έχεις χαρίσει ποτέ ένα χάδι ως τώρα, πάντα εδώ θα γυρνώ από πείσμα και τρέλα θα ζω σε τούτη τη χώρα, ώσπου να βρω νερό. Γιατί ανήκω εδώ. Τα παιδιά στην κερκίδα είναι η μόνη σου ελπίδα, ελπίδα. Πρωινός ουρανός, σταυρωμένη πατρίδα, μες στα μάτια σου είδα αρκίδα της Ανάστασης φως.
πάμε κι ας μην μου έχεις χαρίσει ποτέ. Πάντα εδώ θα γυρνώ. Ώσπου να βρω νερό. Ώσπου να βρω νερό. Γιατί ανήκω εδώ. Ναι! Όπως είμαστε, όπως είμαστε. Είμαστε έτοιμοι για άλλο ένα. Ναι, ναι. Όχι, δεν άκουσα. Είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε και καλύτερα. Είμαστε έτοιμοι. Μαζί μου έλα. Κάτε. Πάνω απ' τα σύννεφα. Νύχτα και μέρα. Πάνω απ' τα σύννεφα. Πάνω απ' τα σύννεφα. Μαζί μου έλα. Είδα ένα όνειρο παράξενο. Χορεύαμε στον ουρανό. Όλη παρέα η παλιά σε πάρτι μαγικό. Έρνα μωρό μου τα προβλήματα. Μόλις οι σκάνδαλα συνθήματα. Σβήνουνε όλα σ' αυτίνα πυροτεχνήματα. Μαζί μου έλα. Πάνω απ' τα σύννεφα. Νύχτα και μέρα. Πάνω απ' τα σύννεφα. Πάνω απ' τα σύννεφα. Μαζί μου έλα. Έλα Κατερίνα. Μαζί μου έλα. Να συστήσω την ομάδα άλλη μια φορά. Έπαιξε πιάνο και δεν τραγούδισε. Η Κατερίνα Λιάκη. Βιολί, τρομπέτα, κλαρίνο, τραγούδι. Ηλίας Λαμπρόπουλος. Και μπάσο, φυσαρμόνικα, τραγούδι. Βύρον Τσουράτης. Στον ήχο ο φύλακας αγγελός μας, Άκης Πασχαλάκης. Στα φώτα ο Γιώργος Λαδούρης. Ευχαριστούμε από καρδιάς όλη την ομάδα του Μέντα που μας προσκάλεσε και πάνω απ' όλα ευχαριστώ όλους εσάς που είστε εδώ, που είστε όλα αυτά τα χρόνια εδώ και μου δίνετε δύναμη και έμπνευση. Ευχαριστώ όλοι καλά.
μου έλα πάνω απ' τα σύννεφα, νύχτα και μέρα πάνω απ' τα σύννεφα, πάνω απ' τα σύννεφα, μαζί μου έλα, μαζί μου έλα. Νίκος Πορτοκάλογλου!